χάλια, μαύρα χάλια. Πώς να περάσει τη φωτογράφηση. Κάνε εκείνο, κάνε τ' άλλο, κάνε εκείνο, σφίξω εδώ, σφίξω εγώ εκεί. Χαλάρωσε τη μία. Όχι, εντάξει, πέρασε πάρα πολύ καλά γιατί ήταν εξαιρετικό όλο το team. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Με κάνανε να αισθανθώ πάρα πολύ άνετα γιατί μην νομίζεις και το γυμνό σε έναν άντρα δεν είναι το φυσικό του. Πολλή προσπάθεια και προετοιμασία για τη συγκεκριμένη φωτογράφηση. Δεν είχα πολλές θερμίδες να κάψω σήμερα. Έκαψα λίγες όμως αυτές τις τελευταίες. Η αγαπημένη μου προπόνηση είναι η προπόνηση με βάρη. Αλλά δεν μένω μόνο εκεί. Κάνω πάρα πολλά σπορ, ανάλογα το χρόνο μου. Παίζω αρκετά συχνά ποδόσφαιρο με τους φίλους μου, μπάσκετ με τους φίλους μου, σε ανοιχτά γήπεδα, κάνω ποδήλατο, το καλοκαίρι κολυμπάω, το χειμώνα πηγαίνω στο βουνό και κάνω διάφορα παιχνίδια εκεί όπως snowboard. Γενικότερα ό,τι έχει ένα παιχνίδι, εγώ είμαι μέσα. Είμαι ένα μεγάλο παιδί και παίζω και πολύ PlayStation. Γεύμα σε περίοδο προετοιμασίας είναι κοτόπουλο με πατάτα. Συχάθηκα το κοτόπουλο με το αγγούρι, αλλά πραγματικά αγαπημένο μου γεύμα είναι μπιφτέκια με πατάτες τηγανιτές και μακαρόνια με κιμά. Αγαπήστε τον εαυτό σας, προσέξτε τη διατροφή σας και γυμναστείτε. What a wicked game you play to make me feel this way.